05 with K05. Καλώς ορίσατε στο καινούριο μας σπίτι. Αυτό είναι το τρόπο που σας είχαμε ετοιμάσει. Για να σας ξεναγήσουμε λιγάκι. Και ο Λούι και ο Λούι Μπούι και ο Λουράκης λείπουν από τα σπίτια. Δεν είναι έτσι? Τους χάσαμε δυστυχώς. Ναι. Είδατε, λείπει ο Λούι Μπούι. Και ο Λουράκης μπορεί να λείπει. Σένα δεν είδαμε. Και γιατί είναι ανοιχτές οι πόρτες? Λείπει. Για πάμε να δούμε πάνω στο κτίριο. Να σας δείξουμε και τους ορόφους. Που δεν μας πήρανε μια μέρα. Μας πήρανε μισή ώρα. Καλό. Θέλω αστεία. Στείλτε στα comments αστεία. Και σχόλια μας, δεν μας πειράζουν τα σχόλια. Αρκεί να σας αρέσει το βίντεο. Αυτό είναι το πρώτος όροφος. Σας τα δείξαμε όλα αυτά, εντάξει ρε. Δεν χρειάζεται να σας τα ξαναδείξουμε. Αυτός εδώ είναι όροφος για ξεκούραση. Το είπες. Το ίδιο. Τι είναι αυτό από πάνω? Αντέψτε ποιος. Ο κόσμος Του Nether. Αυτό είναι ένα γουρούνο ζομπί. Pigman. Αυτό εδώ είναι Καστράκι. μικρό αφιερωμένο στο παλιό μου κάστρο που το έχουμε χάσει. Και εδώ πέρα είναι ένα σπίτι του Λούι Μπούι, αλλά δεν ξέρουμε που είναι ο Λούι Μπούι. Και στο τέλος θα σας δείξουμε τις φάτσες και γράψετε στα σχόλια αν είναι πετυχημένες. Το μυαλό του, δείξε το μυαλό του. Να το. Αυτό το μικρό ξύλινο πράγμα. Να δούμε πίσω, μπορεί να είναι πίσω ο Λούι Μπούι. Νάτος! Λούι Μπούι! Μην κάνεις θέατρο αφού το ήξερες. Δεν το ήξερα. Ναι, πιστεύω. Αυτό εδώ πέρα είναι η έρημος, η αγραφήση. Ναι, επειδή αυτό εμπνευστήκαμε γιατί χαθήκαμε στην έρημο μια φορά. Τέλος πάντων. Εδώ πέρα είναι police station, ο Φυλακισμένος. Και από πάνω είναι ο Λουράκης. Λοιπόν, και από πιο πάνω είναι το hospital μας, το νοσοκομείο. Ναι. Το νοσοκομείο. Θα φτιάξουμε και άλλους ορόφους. Αλλά στα επόμενα part. Λοιπόν, κάντε subscribe. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Ξεχάσαμε κάτι ακόμα, τις φάτσες. Έχει δίκιο ο Κυριάκος. Γι' αυτό αν ακούσατε κάτι στο βίντεο, όχι, αυτός ήταν. Για να δείξουμε τις φάτσες για τα σχόλια και μετά το βίντεο τελειώνει. Τέλος πάντων. Πάμε να δείξουμε τις φάτσες, τις φάτσες. Πήγαινε στο ασασέρ. Να το. Του Λουράκι πρώτα. Του Λουράκι. Ορίστε ο Λουράκης μου. Αυτό το πίσω το πράσινο είναι το λουρί. Για να μην... Παιδιά, ξέχασα στην αρχή του βίντεο. Μπορεί να φανεί λίγο κάποιου τα δάχτυλα, αλλά σας παρακαλώ, μην το κάνετε κακό σχόλιο. Αυτό εδώ είναι το πρόβατα του Άλεξ. Ο Λούι Μπούι. Το σκυλί μου. Λοιπόν, κάντε subscribe και πείτε μας τα σχόλια για τις φάτσες, αλλά πιο πολλά μην γράψετε για τις φάτσες βασικά, για το κτίριο αν είναι ωραίο. Όχι. Αντίο, πρέπει... Αντίο.
Πρέπει να κλείσουμε. Αντίο. A05 with K. Α, ναι, αυτό είναι το intro. Bye!